Καλησπέρα! Καλώς ήρθατε στη δεύτερη εκπομπή του Τίνας Λαμπιοκατασκευές. Μετά την ηλεκτρική σκούπα θα κατασκευάσουμε ένα υπέροχο μηχάνημα που κάνει σαπουνόφουσκες. Μα θα μου πείτε, δεν έχουμε ήδη τα μικρά μηχανήματα για σαπουνόφουσκες που τα βουτάμε μέσα, τα φυσάμε και κάνουμε φούσκες? Ναι, με αυτά δεν κάνουμε πάρα πολύ μεγάλες φούσκες. Με το συγκεκριμένο μηχάνημα, το οποίο θα λειτουργεί με ηλεκτρικό ρεύμα, θα μπορούμε να φτιάξουμε πολύ μεγάλες σαπουνόφουσκες και θα σας δείξω και διάφορες παραλλαγές για να τις κάνετε σε διαφορετικά σχήματα. Πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε ένα νοημιστηράκι υπολογιστή. Τα νοημιστηράκια υπολογιστή υπάρχουν σε διάφορα μεγέθη και αυτό το συγκεκριμένο είναι με η ηλεκτρική τάση 12V. Τα περισσότερα που υπάρχουν θα τα βρείτε σε αυτή τη διάσταση και με αυτή την τάση. Μπορείτε να τα βγάλετε και από έναν παλιό υπολογιστή που δεν δουλεύει. Θα χρειαστούμε επίσης μία 9V μπαταρία. Είναι αυτές οι ορθογώνιες μπαταρίες και η τάση των 9V είναι λίγο μικρότερη από την τάση των 12V που χρειάζεται το νοημιστηράκι και δουλεύει μια χαρά με αυτό. Θα χρειαστούμε προαιρετικά ένα κλιπ 9V της μπαταρίας, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να συνδέσουμε τα καλώδια με αυτές εδώ τις επαφές. Αν θέλουμε για να γίνει ακόμα πιο ιδιαίτερο το μηχάνημά μας και πιο εύχριστο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ένα διακόπτη. Έτσι λοιπόν, αντί να βγάζουμε τα καλώδια για να ξεσυνδέσουμε το κύκλωμα, θα χρησιμοποιούμε το διακόπτη έτσι ώστε η συσκευή μας να έχει και την δυνατότητα να ανοίγει και να κλείνει από εμάς τους ίδιους. Αυτά είναι τα στοιχεία που θα χρειαστούμε για να κατασκευάσουμε το ηλεκτρικό κύκλωμα. Επίσης θα χρειαστούμε και κάποιες διαφάνειες σε ό,τι χρώμα θέλουμε. Εγώ εδώ έχω μπλε και διάφανες, αλλά προσέξτε να είναι λίγο σκληρές. Είναι αυτές οι διαφάνειες που βάζουμε συχνά σαν το μπροστινό φύλλο των τετραδίων που κάνουμε στη σπιράλη. Γιατί χρησιμοποιούμε διαφάνειες? Η διαφάνεια λοιπόν θα είναι το χωνί από το οποίο θα βγαίνουν οι σαπουνόφουσκες και χρειαζόμαστε ένα πλαστικό υλικό για να μπορεί να μην χαλάει και να μην μουλιάζει με το νερό. Αυτά είναι τα βασικά υλικά της κατασκευής και πάμε να τη δούμε. Έχουμε πει ότι το βασικό στοιχείο μας είναι ένα νοημιστηράκι. Τα νοημιστηράκια συνήθως αποτελούνται από τρία καλώδια. Ένα μαύρο, ένα κόκκινο και ένα κίτρινο. Να ξέρετε ότι εμείς θα χρειαστούμε μόνο το κόκκινο και το μαύρο καλώδιο που θα τα ενώσουμε με τους δύο πόλους της μπαταρίας. Το κίτρινο ελέγχει τις στροφές του κινητήρα, δεν μας αφορά σε αυτήν την κατασκευή. Άμα δείτε εδώ υπάρχουν κάποιες τρυπούλες για τα καλώδια. Ακόμα και αν δεν έχετε τα κατάλληλα καλώδια που λέγονται τζαμπεράκια για να τα βάλετε σε αυτές τις τρύπες, πολύ εύκολα με έναν απογυμνωτή καλωδίων μπορείτε να τα κόψετε και να τα χρησιμοποιήσετε με τον πιο απλό τρόπο, δηλαδή να συνδέσετε τα δύο καλώδια μεταξύ τους. Παρ' όλα αυτά, πριν ξεκινήσετε την κατασκευή, και καλό είναι να το κάνετε πάντα αυτό, θα πρέπει να ελέγξετε ότι το ανεμιστηράκι δουλεύει. Και θα σας δείξω και για ποιο άλλο λόγο το λέω αυτό. Άρα λοιπόν δεν θα φτιάξω το βασικό κύκλωμα, απλά θα το ελέγξω αν είναι λειτουργικό, δοκιμάζοντάς το καταρχάς με την 9V μπαταρία. Τοποθετώ τα καλώδια, όπως είπαμε, στο κόκκινο και στο μαύρο και τα συνδέω με τους δύο πόλους της μπαταρίας. Θα συνδέσω το κόκκινο καλώδιο με το συν και το μαύρο καλώδιο με τον αρνητικό πόλο της μπαταρίας. Αυτή τη στιγμή δουλεύει. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Πρέπει να καταλάβουμε ποια είναι η πλευρά που ρουφάει αέρα. Αν βάλουμε το νοημιστηράκι στο πρόσωπό μας, θα δούμε ότι ο αέρας έρχεται προς τα εμάς. Και αυτή η πλευρά είναι αυτή εδώ, που έχει αυτό εδώ θα το βάλω εγώ με ένα σηματάκι για να το θυμάμαι. Γιατί το κάνω αυτό? Αυτό το κάνω γιατί με ενδιαφέρει να καταλάβω ποια πλευρά θα βάλω στο εσωτερικό της συσκευής μου. Γιατί όπως κάνουμε το μηχάνημα της φούσκας, για να βγει η φούσκα φυσάμε αέρα προς τα κάτω. Άρα λοιπόν και ο αέρας στο νοημιστηράκι πρέπει να κατεβαίνει προς τα κάτω. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το μηχάνημα με το χωνί που θα βγάζει τις φούσκες. Αφού λοιπόν έχω ελέγξει ότι το νοημιστηράκι μου δουλεύει και η πλευρά που φυσάει αέρα είναι αυτή, θα αρχίσω να κάνω το βασικό μηχανισμό και στο τέλος θα ενώσω το ηλεκτρικό κύκλωμα γύρω από αυτό. Θα χρησιμοποιήσω δύο διαφάνειες. Θα σας πω πώς.
Αν πάρουμε τη βία διαφάνεια και προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα χωνί γύρω από το ανεμιστηράκι, θα δούμε ότι συνήθως οι α4 διαφάνειες δεν φτάνουν για να τυλίξουν το ανεμιστηράκι. Άρα λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, θα χρησιμοποιήσω δύο διαφάνειες. Μπορώ να τις ενώσω με ένα ζυλοτέιπ για να δημιουργήσω μία προέκταση, έτσι ώστε καλείται να χρησιμοποιήσετε ζυλοτέιπ και όχι χαρτοτενία, δηλαδή πλαστικό, για να είναι αδιάβροχη η κατασκευή σας, για να μπορέσει να κρατήσει παραπάνω. Γιατί εφόσον θα έρχεται σε επαφή με το νερό, τα υλικά θα πρέπει να είναι αδιάβροχα. Θα μπορούσα να βάλω και συρραπτικό, αλλά ίσως στην περίπτωση του συρραπτικού θα μπορούσε να απελευθερωθεί αέρας από το σημείο, ο οποίος θα μείωνε την απόδοση της συσκευής, γιατί αν φεύγει αέρας από το τούνελ, οι φούσκες δεν θα βγαίνουν τόσο δυνατές. Καλό είναι να το κάνω και σε αυτήν την πλευρά, εδώ, για να γίνει όσο πιο ενιαίο γίνεται το σύστημα των δύο φύλων. Ο καθένας φυσικά έχει το δικό του τρόπο, αυτό που βλέπετε τώρα είναι πιο εύκολο για μένα. Εσείς εννοείται πως μπορείτε να βρείτε και άλλους τρόπους για να κάνετε όλο αυτό. Και φυσικά παιδιά, έχει πολύ μεγάλη σημασία να πειραματίζεστε με τα υλικά και να καταλαβαίνετε και τι σας αρέσει και σας είναι πιο εύκολο να χρησιμοποιείτε. Παίρνω λοιπόν το ανεμιστηράκι και θα προσπαθήσω να καταλάβω σε ποιο σημείο εδώ η πλευρά διπλώνει. Και επειδή στην ουσία τώρα αυτή εδώ η κατασκευή θα δημιουργηθεί, σε αυτή εδώ η κατασκευή θα δημιουργηθεί ένα χωνί, θα προσπαθήσω για να βοηθήσω την κατασκευή μου να την διπλώσω στο σημείο αυτό, γιατί βλέπετε ότι η διαφάνεια τσακίζεται. Και έτσι σιγά σιγά θα ολοκληρώσω το χωνί. Σχημάτισα λοιπόν το χωνί από πλαστικό, όπως σας είπα, με τις δύο διαφάνειες ενωμένες στα σημεία αυτά, έτσι ώστε να δημιουργήσω όλο αυτό το μηχανισμό που θα βγάζει τις φούσκες. Τώρα, κάτι σημαντικό είναι, έτσι όπως θα κολληθεί η διαφάνεια στο πλαστικό, στο ανεμιστηράκι, με συγχωρείτε, να μην μείνουν κενά με αέρα, γιατί αυτό θα μειώσει τη λειτουργικότητα του μηχανήματος και θα κάνει τις φούσκες να μην είναι τόσο μεγάλες και εντυπωσιακές. Ένας τρόπος για να το ενώσουμε σιγά σιγά είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα πιστόλι σιλικόνης, πάντα με τη βοήθεια ενήλικα, και το οποίο στην ουσία μετά μπορούμε να το ενισχύσουμε και μόνοι μας με κάποιο ζυλοτέιπ γύρω-γύρω. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να ξεκινήσουμε. Να ξέρετε ότι η διαφάνεια, η πλαστική, δεν είναι τόσο εύκολη με το πιστόλι σιλικόνης, γιατί την ώρα που κολλάς τη σιλικόνη στη διαφάνεια, έχει την τάση να καεί. Παρ' όλα αυτά δεν είναι απαγορευτικό και μπορείτε να το συνεχίσετε έτσι, να κολλήσετε σιγά σιγά, έτσι ώστε να ολοκληρώσετε όλο αυτό το χωνί. Όπως βλέπετε, τοποθετήσαμε σιλικόνη και φτιάξαμε το χωνί. Θα παρατηρήσετε ότι πάρα πολλά ανεμιστηράκια, σχεδόν όλα, εδώ έχουν 4 τρύπες και οι τρύπες αυτές είναι για τις βίδες, ώστε να πηδώνετε στον υπολογιστή. Θα ήταν πολύ καλό να τις κλείσετε, γιατί ακόμα και από τις τρύπες αυτές περνάει αέρας. Όσο πιο καλά είναι προφυλαγμένη από τα κενά η κατασκευή σας, τόσο μεγαλύτερη απόδοση θα έχει. Οπότε εγώ παίρνοντας το πιστόλι, παρατηρώ, μη σας νοιάζει οι κατασκευές σας αν φαίνονται πανέμορφες, να μην φαίνονται οι κόλλες και να περισσεύουν. Αυτό θα γίνει σε δεύτερο χρόνο. Στην αρχή πρέπει να είναι όλα πολύ λειτουργικά. Αυτό που έχει μείνει τώρα είναι να συνδέσουμε το ηλεκτρικό κύκλωμα. Πώς θα γίνει αυτό? Σας είπα και πριν ότι αν δεν έχετε τζαμπεράκια, που είναι αυτά τα καλώδια που μπαίνουν εδώ πέρα, μπορείτε να κόψετε με ένα απογεινωτή καλωδίων τα καλώδια και να τα ενώσετε κατευθείαν με το διακόπτη κλειπ της 9V μπαταρίας. Τώρα θα μπαταρίας ένα κύκλωμα, το οποίο θα αποτελείται από τα εξής στοιχεία. Θα έχει το διακόπτη, την μπαταρία, το κλειπ της 9V μπαταρίας και το ανεμιστηράκι. Ποια θα είναι η σειρά? Αν
κάποιοι δεν έχετε κάνει ποτέ κυκλώματα, μπορείτε να δυσκολευτείτε λίγο στην αρχή. Αν όμως κάποια παιδιά έχετε φτιάξει κάτι αντίστοιχο, είτε στη φυσική της 5ης Δημοτικού, νομίζω ότι τα κάνετε αυτά κάποια κυκλώματα στο εργαστήριο, τότε θα μπορέσετε να κάνετε ένα ηλεκτρικό κύκλωμα. Πάμε να το φτιάξουμε. Και εδώ έχουμε ολοκληρώσει το ηλεκτρικό κύκλωμα που θα σας δείξω πώς είναι. Αν και ξαναλέω ότι αν κάποιοι έχετε πείρα από αυτά μπορείτε να καταλάβετε. Το ένα καλώδιο του ανεμιστήρα πάει σε ένα διακόπτη, το άλλο καλώδιο του διακόπτη πάει στην μπαταριοθήκη και στην ουσία γίνεται ένας κύκλος από καλώδια, έτσι ώστε το κύκλωμα να μπορεί να ελέγχεται από το διακόπτη. Άρα λοιπόν φτιάξαμε την καλύτερη εκδοχή του κυκλώματος, έτσι ώστε η συσκευή μας θα είναι αυτόνομη και να την ανοίγουμε και να την κλείνουμε όποτε θέλουμε. Τώρα μπορούμε να πάρουμε την 9V μπαταρία και να την κολλήσουμε, βολεύει πάρα πολύ. Εδώ, σε αυτό το σημείο της συσκευής. Πολλοί με έχετε ρωτήσει τι θα γίνει αν τελειώσει. Είναι πολύ εύκολο κάτι που είναι κολλημένο με σιλικόνη να ξεκολλήσει και να ξαναμπεί στην ίδια θέση. Αυτή είναι και η φιλοσοφία των κατασκευών, να είναι χειροποίητη και στην ουσία και κάπου θα κολλήσουμε και τον διακόπτη. Άμα δείτε ο διακόπτης εδώ είναι χρησιμοποιημένος ξανά, φαίνεται ότι την έχω χρησιμοποιήσει. Μας αρέσει πάρα πολύ στο εργαστήριο να χρησιμοποιούμε ξανά και ξανά υλικά. Και εδώ τα καλώδια, επειδή είναι με αυτό το σύστημα των καλωδίων που είναι jumpers, είναι δύσκολο να φύγουν από τη θέση τους. Παρ' όλα αυτά εγώ, επειδή ξέρω ότι με πολύ ενθουσιασμό θα χρησιμοποιήσουμε την κατασκευή και πάνω στον ενθουσιασμό μας μπορεί να μας βγουν κάποια καλώδια, θα τα ενώσουμε για να είναι ακόμα πιο εύκολο στο να μην χαλάσει. Και τώρα η κατασκευή μας μπορούμε να βάλουμε και ακόμα λίγο τα καλώδια, να τα κολλήσουμε σε μία πλευρά κάπως έτσι ώστε να μην φεύγουν, αν και δεν είναι απαραίτητο αυτό, παρόλα αυτά μπορώ να το κάνω. Και στην ουσία το μηχάνημα σαπουνόφουσκας και από κατασκευαστική πλευρά μηχανικής και από ηλεκτρική είναι πανέτοιμο. Και πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να φτιάχνουμε υπέροχες και τεράστιες φούσκες. Και τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το υγρό για τις σαπουνόφουσκες. Χρειαζόμαστε υγρό πιάτων. Να ξέρετε ότι όσο πιο δραστικό είναι το απορριπαντικό πιάτων για τα λίπη, τόσο καλύτερες είναι οι σαπουνόφουσκες. Βάζουμε αρκετό απορριπαντικό, γιατί εννοείται ότι θα γίνουν μεγαλύτερες, και ρίχνουμε και νεράκι. Προσέξτε, το σκεύος που θα φτιάξετε τις σαπουνόφουσκες σε σχέση με το σχήμα του μηχανήματος πρέπει να είναι μεγαλύτερο, για να μην σπάνει οι σαπουνόφουσκες καθώς τις σηκώνετε. Παίρνουμε ένα κουταλάκι και ανακατεύουμε καλά το μείγμα. Και τώρα νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι και ενθουσιασμένοι για την πρώτη δοκιμή. Ανοίγουμε το μηχάνημα και καταρχήν τσεκάρουμε ότι δουλεύει και αν βάλουμε το πρόσωπό μας εδώ, αισθανόμαστε στη ροή του αέρα. Άρα στην ουσία αυτό είναι όπως φυσάμε προς τα κάτω για να βγάλουμε τις σαπουνόφουσκες από το απλό μηχάνημα με το πλαστικό με την τρύπα. Θα κάνουμε το ίδιο και εδώ. Και ξεκινάμε. Στην αρχή θέλει κάποιες δοκιμές. Μπορεί να μην το βλέπετε, εγώ βλέπω μικρές φουσκίτες να γίνονται.
Κοιτάξτε. Οι φούσκες έχουν γίνει υπέροχες. Πάμε να κάνουμε μερικές δοκιμές φούσκας ακόμα. Ανοίγουμε τον ανεμιστήρα μας και προσπαθούμε ξανά. Οι φούσκες γίνονται μεγάλες και τρομερά εντυπωσιακές. Όσο πιο συμπυκνωμένο είναι το σαπουνόνερο, σίγουρα τόσο μεγαλύτερη θα είναι και η αντοχή της φούσκας. Πάμε να δοκιμάσουμε και ένα διαφορετικό τρόπο, κάνοντας μία μετατροπή στην κατασκευή μας. Παρατηρήστε εδώ ότι στην κατασκευή μας έκανα μία διαφορετική εκδοχή ή πείτε το εκτέλεση. Πήρα ένα ζυλοτέιπ, φυσικά είπαμε αδιάβροχο, μην χρησιμοποιήσετε χαρτοτενία και σχημάτισα ένα σταυρό. Με αυτόν τον τρόπο εδώ, με αυτές τις ταινίες, πιστεύω ότι αν δοκιμάσω θα βγαίνουν από το μηχάνημα σαπουνόφουσκας διαφορετικά σχέδια. Πάμε να δούμε. Αν παρατηρήσετε, οι σαπουνόφουσκες διαχωρίζονται σε 4 και κάνουν πάρα πολύ παράξενους συνδυασμούς στην άκρη τους. Επίσης, αν τοποθετήσω καλά στο σαπουνόμερο και γυρίσω γρήγορα το μηχάνημα, μπορεί να κάνει και τις φούσκες προς τα πάνω. Όλα αυτά γίνονται μέσα από πειραματισμό. Μπορείτε να δοκιμάσετε κι εσείς τρελές και απίστευτες ιδέες για παράξενες φούσκες.